Μαρία. Εμένα, τη μάνα μου και την αδερφή μου μας πήραν στα τελευταία σπίτια του χωριού. Από την πρώτη νύχτα έπιασαν εμένα μαζί με κάτι άλλες και μας επήραν μέσα στα χωράφια, θεοσκότεινα. Με τράβηξε η μάνα μου, αλλά τη χτύπησα με τη ξυφολόχη. Ακόμα έχει το σημάδι. Κρυβόμασταν στο πατάρι, αλλά μας έβρισκαν και μας τραβούσαν από τα μαλλιά. Άκουγα τις γυναίκες που σκέφτονταν να αφήσουν τον γκάζι της κουζίνας ανοιχτό. Έπρεπε να το άφηναν. I wouldn't leave the house. At the time, I only spoke Greek, and then it was prohibited. They used to fine us. They had brought us to Tahtakale years ago. Then they said that we migrated. Those of us who did not want to fight were ruthlessly tortured, like them, from Turk to Turk. When they made us have knives, axes, rocks, hot water, and petrol at home, I used to wake up worried in the middle of the night. I first heard the sound of the breaking of doors, then the crashing of glass, later footsteps directing towards me slowly. I felt as if a current twitched me from deep down like a wind. Then we heard about the child from Omorfita. Sevgili kızım, zavallı yavrum. I was tightened up inside. I could never understand why. Today I am 90 years old. I still do not understand. It appears that the war, in its beginnings, was a hungry wolf who never gave an answer to the question why, but only a representation of what existed in the beginnings, the raw materials, the first forms, the dress of chaos, the root of our politics. It seems that those who want the war have represented it this way so that they can rape women. Της Δήμητρας Δημητρίου. Φιλιό. Στα σπίτια που μπαίναμε, οι κατσαρόλες ήταν γεμάτες με ζεστό φαΐ. Τα χέρια της ήταν μικρά και τα δάχτυλα κοντά. Δεν χρειαζόταν να τα δέσει κανείς, αλλά σαν αποβαρβαρωθεί ο άνθρωπος, όλα μπορείς να τα περιμένεις. Όταν την πλησίασα, ζούσε ακόμη. Σπαρταρούσε, όπως στον βοριά τα δέντρα. Ο διοικητής τους έδωσε μετά συγχαρητήρια. Τις νύχτες, για χρόνια έβλεπα στον ύπνο μου πως απ' τη μήτρα της φύτρωνα δυο κατακόκκινα τριαντάφυλλα. Ανέβαινα από το κρεβάτι στον ταβάνι, σαν ακάθινος κισσός. Στην Κύπρο έμαθα πως ακόμα και οι πεθαμένοι κινούνται. Είναι τόση πολύ ζέστη του θέρους που τα κόκκαλά τους φουσκώνουν και αλλάζουν πλευρά. Ευτυχία. Γυναίκα με πολλά βυζιά σοριάζει το κορμί της σε ένα αμάξι. Κάποιο παιδάκι με δεμάτι που έχει μέσα κάλτσες ψωμί και ένα παντελονάκι. Ένας παπάς, παχιοχυλάς, ανοιχτομάτης και γεννάς, σκύβει χαμέ και προσκυνά. Οι αρμόδιοι μετρούσαν τα κεφάλια. Αυτή μόνο, αυτή. Το τελευταίο λεωφορείο. Των θρήνων πήραν να τραγουδούν τα ζωντανά. Έξυναν τις αυλάδες με νύχια και μουγκανιτά. Η γυναίκα έστρεψε το βλέμμα της στο κενό. Της έφεραν να φορέσει ρούχα. Εκείνη ζήτησε μόνο ένα ποτήρι νερό. Μαργαρίτα. Της έδεσαν καλά τα πόδια, τα πισινά και τα μπροστινά. Της έδεσαν τόσο σφιχτά τα πόδια όσο και το μουσούδι, να μην τους συντρομάσει το καημένο το χτινό. Αχ, κόρη μου, έτσι κακόν, ο Θεός να μην το δείξει ούτε στους εχθρούς μου.
να με δουν ποτέ τους όσα είδαν εμένα τα μάτια μου. Γιούλ. Τα βράδια περνούσαν για να μαζέψουν τους άντρες στην εκκλησιά. Ποιος θέλει να έρθει απόψε? Πήγαιναν 30-40 κάθε φορά. Ο πατέρας με κλείδωνε στο σπίτι. Νόμιζε πως δεν άκουγα, αλλά έλεγε της μάνας μου πως κρατούσαν εκεί τον παπά του χωριού κάθε νύχτα να βλέπει. Όσοι θέλετε να βιάσετε τις κόρες του παπά, ελάτε τώρα. Σοφία. Η κυρία Σοφία από τη Φτέριχα. Είχε πάντα μαζί της ένα κέντημα. Δεν μιλούσε πολύ ούτε γελούσε. Μόνο σκεφτόταν. Τα μάτια ρηγμένα στο εργόχειρο. Τον Αύγουστο έκλεινε 78, 80 ή 85. Την τράβηξαν παράμερα. Ένα στον ποταμό, 2 στο χωράφι, πλάι της 4. Τα ξακουστά κεντήματα της κυρίας Σοφίας. Την κατάρα μου. Ανδρούλα, της Δήμητρας Δημητρίου. Η θεία Γιαννούλα δεν είχε ποτέ της μακριά μαλλιά. Το έκτο παιδί από τα 10 της γιαγιάς Ελένης. Το τρίτο από τα κορίτσια. Της Χήρας με τα καπνά και τα χαρούπια. Τα ωραία ζυγωματικά, τα μεγάλα καμαρωτά φρύδια. Τα πιο αθώα μάτια από όλες τους. Τα είχε η μικρότερη, η Ανδρούλα. Όταν γάζωσαν το σπίτι με τα αυτόματα, από τις 5 θέλαν τη μικρή. Την έκλεισε η μάνα μες στα χέρια της. Η θεία Γιαννούλα θυμάται μόνο τα μακριά, χυτά, κατάμαυρα μαλλιά της να κρέμονται από τη χούφτα εξκαφέα. Νεκρή πολέμου, που τον είπαν μετά προδοσία. Αθή. Εν ήξερα πώς καταφέραμε και φύγαμε που γίνον το πυρομάνι. Το σπίτι μας ήταν στην άκρα του κάμπου, δίπλα στην ποταμοσιά. Εν εκόψαμε εκείνη τη μέρα στο χορκό. Εμπήκαν τα τάγκς λαλούσιν μες στην άσια. Ο τζίρις μου, θυμούμε, εν το έκαμνε να ξεκινήσει το αυτοκίνητο. Εκείνη την ημέρα έβρεσε ο Θεός μου σφαίρες. Η μάνα μου εφώναζε του. Ήταν να μείνουμε για μέ. Έβαλε η αρφή μου μια φωνή, το «Ωρά, παπά, φύε και να μας έβρουν τα μέ». Θυμούμαι που φορούσα ένα φουστανούδι με σούρες. Ήταν της μόδας τότες. Που τα φουστανούθια που φορούσαν τα μωρά. Έβαλε με η μάνα μου να φορήσω άρον που πάνω τις πουκαμίσες και τα παντελόνια του πατέρα μου. Μα εμπειρά, μάνα, γιατί να τα φορήσω? Ήταν τα μόνα ρούχα που έφερα μαζί μου που την άσια. Έτσι ήταν το όνομα της. Άσκια, γεμνησιμιού και απάνημη. Ένα δεντρούιν ένιξε για να αποσταθείς τσίνον το καλοκαίρι. Εστράντσισα πιο. Το μόνο που ελαλούσα που τότες και τούτο θα συνεχίσω να λαλώ ως που ζω είναι ευτυχώς που καταφέραμε και φύγαμε. Η Ελενίτσα έκοψε στο σπίτι μου τους γονιούς της. 13 χρονών κορούδα. Βασιλική. Αγαπούσα πολύ το μακαρίτι τον καθαρό μου. Πήρε το μυστικό μαζί του. Σέβασε εγώ, εκείνος από φόβο. Ακόμα και τις τελευταίες του στιγμές δεν είπε το παραμικρό, ούτε καν στον άντρα μου. Ντροπή εγώ, εκείνος από πόνο. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τον τρόπο που με κοιτούσε κάθε φορά που μου απίφθινε το λόγο. Κατερίνα, στην αυλή της εκκλησιάς. Στην αυλή της εκκλησιάς. Ξανά στη Μάντρα. Στο καφενείο. Και πάλι στη Μάντρα.
ένα το υγρό έσταζε από τον κόλπο της όσοι θρόμβοι αίματος. Κανείς Χριστός εκεί, καμιά θυσία, ουδής βωμός σφαγίου, αγωνία μανιχά. Γυναίκα σφίγγει στον κόρφο, κοριτσάκι μικρό και λαβωμένο. Εξπρεσιονισμός σε μπλε φόντο. Μπλε φόντο με βράχια και αναταραχή σε δεύτερο πλάνο. Στο βάθος Κύπρος. Νίτσα, στη μητέρα μου. Μου τηλεφώνησε ο Χριστάκης. Ήταν μόλις που επαντρεύτηκα. Με μείνετε και με πιάστε ότι μπορέσετε και φύετε. Ξεκίνησα περπατητή. Δεν πρόλαβα να προχωρήσω πολύ. Όταν ξύπνησα, μας έκαναν επιλογή. Εμένα με ξάπλωσαν στο πάτωμα. Τραύμα διαπυροβόλου όπλου οπισθίας επιφανείας δεξιού μυρού και πλαγίας επιφανείας δεξιού μυρού. Επανασυγκόλληση μυριαίου νεύρου. Μια έγκυος από βόμβα ναπάλμ. Τα χέρια της τα κινούσε, αλλά ήταν καμένη από το στήθος μέχρι κάτω. Ήταν και κάποιος Ανδρέας από τη Λύση. Κρατούσε κομμάτι από τη γλώσσα του σαν φυλαχτό. Από την αποθήκη έφερναν τους μακαριακούς. Άλλους τους είχαν χώσει κάτω από τα αυτοκίνητα. Είχα και μια γνωστή, κάθε που έφτανε Land Rover, βαν ή φορτηγό, πήγαινα μαζί της στο νεκροτομείο. Ο γιος της ήταν στην Εθνική Φρουρά. Με το πρώτο φως της μέρας πήρα εξιτήριο. Εγώ τουλάχιστον δεν είχα τις αισθήσεις μου, δεν πόνεσα πολύ. Είναι μικρή η απόσταση από τη ζωή ως το θάνατο. Στεκόμαστε ακόμα σε αυτήν την πλευρά, είπες. Μαριάννα, τη γιαγιάς μου, Μαριάννας Γιαλαπή, από τη Μόρφο. Σκούπεζε το κατόφλι της κάθε πρωί σχολαστικά. Καλές δουλειές και παστρικές. Πάπου προς πάπου. Η γιαγιά μου ήταν ίσως η μοναδική της παρέα στη γειτονιά. Κάθε που κάποιος της χτυπά να της αφήσει ένα πιάτο φαΐ στην πόρτα, αρωθυμά. Δεν άνοιγε ποτέ της σε κανέναν. Πολλές φορές, κάποιες ζεστές νύχτες του καλοκαιριού, την έπιανα να μιλάει με τις ώρες σε ένα δέσποτο σκυλί. Άρκο τον φώναζαν, που της κρατούσε συντροφιά τα βράδια στην ερημιά της προσφυγικής συνοικίας. Η Μαριάννα, η μορφή του. Ωστόσο, όπως διηγήθηκε η Λένια του Παρασκευά, που το είπε στη σκεύη του Καρβουνά, που το ψιθύρισε στη δώρα του Μουχτάρη, τον τζίριν της, τον Παπαγιάννη, τον ιερέα του Χορκού, αφήκαν τον οι Τούρτζοι άθαυτον μες στην αυλή για μέρες. Εγέμωσαν ο τόπος όρνεα. Ανέβαιναν το ύψος σε ύψος, ίσαμε που να φαίνεται κάτω ο κάμπος της Μεσαρκάς, αναμεσό στα δυο βουνά, όπου ανθίζουν οι πορτοκαλιές, όπου φυτεύκουν το σιτάρι, από την Κοντέα μέχρι την Αμόχωστο. Πίσω από τον λόφο Άγιος Σέργιος, λίγο πιο μακριά η Ακανθού, παραπισών η Λύση, κολλημένη δίπλα η Βατελή. Στο βάθος με τα φώτα όλα τα χωριά που φαίνονταν και εκείνα που είναι ίσως πιο μακριά και δεν τα μάντευες και βουτούσαν πίσω με το ράμφος κατακόρυφα. Ένα βράδυ η πόρτα τους χτυπούσε βαρετά. Τον Παπαγιάννη εσύραν τον στην Αυλατζάν. Τζίνιν επήραν την στο δωμάτιο. Εδίσαν την πόρτα με λιμιστήρα. Το τσόκι τους έκρεβε τα μάτια. Ο χαρτωμένον της εν εξανάρθε να τη γυρέψει. Επήρεν μετά λαλούσιν μιαν κοπηλουρούαν που τη χώρα. Ο άρκος
της γλύφει ευλαβικά τα κρινοδάχτυλα. Κάποιες ζεστές νύχτες καλοκαιριού το σούρουπο στις 5 η ώρα που βραδιάζει. Της Δήμητρας Δημητρίου. Χαρίτα. Ποτέ δεν μιλώ για αυτά τα πράγματα. Πώς και εμφανίζεσαι τώρα. Έχουν περάσει τόσα χρόνια από τότε. Δεν έχετε τίποτα άλλο να μου πάρετε. Τίποτα να μου δώσετε. Αυτοί που ήταν να πεθάνουν, πέθαναν. Και αυτοί που ήταν να μείνουν, έμειναν. Τα πράγματα κυλούν αργά εκεί που ξανασυμβήκαν. Νερό χυμένο στα διψασμένο χείλη του μαζοχτή. Περίπου τέτοια η φωνή μου. Για την ακρίβεια, αφού επιμένεις, ας μιλήσουμε λίγο έτσι. Για να μην λέτε ύστερα πως είμαι αφιλόξενη. Για να μην λένε ύστερα πως όλα τα ξέρανε. Για να μην ακούσεις μόνο αυτά που θα λένε για μένα, για σένα και για όλους μας. Άσε με λοιπόν να σου πω, για να μην μείνει τίποτα κρυφό, τίποτα άλυτο. Μη σου τα πουν όλα μονόπλευρα. Ξέρω, θα μου πιστώσουν αύριο μονομερείς προθέσεις. Στην αρχή νόμιζα πως δεν θα τα κατάφερνα, άραγε ο έξω κόσμος ήξερε τίποτα για αυτές. Άραγε ο έξω κόσμος θα νοιαστεί να μάθει ποτέ οτιδήποτε για αυτές. Ο αέρας στο δωμάτιο ήταν πηχτός και ζέχνε. Το ψωμί ήταν κι αυτό λίγο, αλλά αυτό δεν μας απασχολούσε. Η πρόφαση του θανάτου ήταν το γεγονός ότι είχες ρούχα πάνω από το δέρμα σου. Ύστερα σταμάτησα να κλαίω. Έπρεπε απλά να το κάνεις και το έκανα. Ήταν τότε που σήκωσα τα μάτια μου και άρχισα να κοιτάζω γύρω. Η ζωή πήρε το σχήμα μιας απαράβατης κλειδαρότρυπας. Έγερνα το κεφάλι για να κοιτάξω λίγο έξω, καθώς το φως χυνόταν πίσω της άπλετο. Άθικτο, ατόφιο, κάνοντας κύκλους γύρω από την κόρη του ματιού, καταλήγοντας λιτό στο βάθος μιας μαύρης, πελώριας τρύπας. Τον επόμενο μήνα έφεραν μπροστά μου ένα παιδί, αμούστακο. Άντε, σειρά σου τώρα. Διάλεξε όποια θες. Στάθηκε μπροστά μου τρομαγμένο. Άδραξα το βλέμμα του, άγουρο, χλωμό, άγγιχτο, ανέτοιμο για θαύματα. Μέσα έπλεξα τη μαύρη γη, άγρα και ασημάζοχτα γρασίδια, βράχια ασημόδετα, κι ώρα να πάμε πίσω, μέσα του την Ανατολή με όλα της τα σεράγια. Τι κοινό υπάρχει μεταξύ μας, γυναίκα? Δεν είναι ακόμα η ώρα μου, ψέλισε. Το θυμάμαι ακόμα να φεύγει τρέχοντας πίσω από την πόρτα του γκαράζ, σφαδάζοντας το κλάμα του. Περιμένω να μου διηγηθείτε ένα συγκεκριμένο γεγονός. Ένα γεγονός όπως αυτό, όπως αυτά όλα μαζί και χωριστά. Όσοι λέτε πως πολλά κι εμείς αυτούς εκάναμε. Να το γράψω κι αυτό, να το κεντήσω, λούρες και λούρες έπλεξα για σας το μεγάλο καγχασμό της ιστορίας. Υπερασπίστε για άλλη μια φορά την ισοπεδωτική σας αίσθηση της ανθρωπιάς, την έκπτωση του πολιτικού στο βωμό της εξομοίωσης, τα ενοχικά σας σύνδρομα, το χαμερπή σας ενδοσυλλογισμό, υπερασπίστε την αυτόβουλη απώλεια, της διεθνούς κατοχύρωσης των δικαίων σας, της ονοματολογίας, του μεριδίου σας σε καημό και καλοσύνη, τον άδολο ραγιαδισμό σας, την αφοπλιστική σας αφέλεια, το ομούσιον του πατρός και το ομοτράπεζον των δακρύων σας, τη διακαή ισοζύγηση των αιμάτων σας σε ποσότητα, ποιότητα και αιτία, αν θέλετε και σε χρονική ακολουθία, όχι της παραφροσύνης της ίδιας ή του αποτελέσματος της παραφροσύνης, αλλά την αιτία της, τη διάρκειά της στο χρόνο, την πυκνότητά της σε βάθος και υπόσταση, όχι ουσία μα υπόσταση, σώμα ψηλαφημένο και ζεστό, μορφοποιημένο φαντασιακό, πραγματικότητα, όχι τελειωμένη οντότητα, μα γενεαλογία, κάτοχος του νοήματος που πάντα γλιστρά, ναι, γλιστρά, αλλά μας κατέχει και μας ορίζει. Υπερασπίστε τη βουλημία σας να αποχωρήσετε το σώμα από τη γλώσσα και τη γλώσσα από την εμπειρία, την εξωγλωσσική προέλευση της καθαρής σας γνώσης,
τον ακροτηριασμό της αυτοδιάθεσής σας σε μεταλλαγμένο νεοφλάμβουρο, την ομοταξία της ανθολογίας σας, το ισοσύλλαβο του ονόματός σας, το ομογάστριον περιστασιακού και μεθοδευμένου του ιερού και του βέβυλου, ιδιοκτήτη και χρήστη, την ισοστάθμιση του βαμβακιού και του λαδιού στο μέγεθος της απαλάμησας, τη μηδενιστική υλικά λευκή ουτοπία του μέλλοντός σας. Όταν θα λέω πως ήρθε η ώρα μου να ξεψυχήσω, έτσι θα σας θυμάμαι πάντα να τρέχετε. Σαν παιδιά αμούστακα που έχουν φταίξει. Ελένη Π. Χαράματα με ξύπνησε το κρύο. Θυμήθηκα τότε που φύγε ο πατέρας μου, που η μάνα μου σιγοτραγουδούσε στο σκοτάδι. Κι εγώ που δεν είχα κανέναν για να αγαπήσω, πήρα να τραγουδάω μόνη μου. Χαράχτηκαν οι γάμπες μου ματέρια στα σημάδια. Μου διάσαν τα δαφνόφυλλα. Τα πόδια που μου τρέχαν γοργά, βαθιά στη γη ριζώσαν. Τα χέρια μου γίναν κλαδιά και τα μαλλιά μου φύλλα. Φλοιός κορμού εκάλυψε τα άχραντά μου στήθη. Ακτή μου πολυδάκρυτη και κυσοσκεπασμένη. Το πρόσωπό μου ράγισαν βαθιές δακρύων πτυχώσεις. Σώπασε τώρα, σώπασε. Ονείρου ντύμα ήταν. Η Ρούλα. Τράβηξαν το σταυρό από το στήθος μου με δύναμη. Με μένος σχεδόν. Ύστερα με έσυραν από την κουζίνα στο δωμάτιο ανάσκελα. Ήταν πιο ξεκούραστο από το να με σύρουν μπρούμητα. Με έβαλαν να τρέχω στην αυλή του σπιτιού μου γυμνή. Να τρέχω όταν έδιναν το σύνθημα και να σταματώ. Στο επόμενο σύνθημα τρέχω πάλι προς τα πίσω. Και ξανά παρκής. Οι συσπάσεις με γονάτισαν. Ο ένας, που ήταν συγχωριανός μου, έφερε έναν κουβά με νερό και με περιέλουσε στο πρόσωπο. Τώρα θα δεις τι θα γίνει. Δημητρίου, Άννα. Διάλεγαν τις μικρές και τις όμορφες. Φορούσα τα ρούχα της γιαγιάς. Δεν έβγαινα να πάρω συσίτιο. Ένας με κοίταξε στο πρόσωπο. 3 μήνες κράτησε και με κοίταζε στο πρόσωπο και εγώ φοβόμουν. Ένιωθα φόβο και φοβόμουν στα ρούχα της γιαγιάς, μαύρο τσεμπέρι και αυτός να βλέπει το πρόσωπο. 3 μήνες φοβόμουν, μαύρες κάλτσες, μερέζες, ποδίνες, κάθε μέρα στο πρόσωπο. Και τώρα φοβάμαι. Κόχες θόλωσαν. Το πυρωμένο μεσημέρι. Ξένια. Κλινοστασία. Ηλιοστάσιο. Καταγματικό τεμάχιο σε ανάταξη. Δυσυσθεσίες. Παραισθησίες. Εξαθρήματα. Πλέγματα νευρικά περίπλοκα. Ραγή στους πνεύμονες. Και στο διάφραγμα φύλλα κείμενη επιστήθια πλάκα. Καθήλωση. Ανάλωση. Παρανάλωση. Πόνος. Ρηγματώνομαι αργά, καθώς μετρώ σιωπηλά μέχρι το 6. Ύστερα μέχρι το 5. 5 φορές διαρριγνύομαι. 5 φορές τα ημάτια. Πενταμερής ρηγμάτωση. Ραγισμένη στήλη ιωνικού ρυθμού. Διπλό αυτοπορτρέτο ψαλιδισμένης αρτηρίας. Ελαφίνα τοξευμένη σε δάσος σκοτεινό με δίχως φύλλα. Εξύπνησα τυλιγμένη μες στο γύψο. Περίπου τόσο όσο πονάει ένα ελάφι και ένα σπόνδυλος. Για τίποτα μην εύχεσαι. Γιατί όσα η μοίρα πέπρωτε, άνθρωπος δεν ξεγράφει. Φρόζα. Είδα τους στρατιώτες να με σημαδεύουν, αλλά ήμουν πολύ φοβισμένη για να νοιαστώ. Κρύφτηκα μέσα στους ελαιώνες και προσπάθησα να γυρίσω εκεί που με είχαν χωρίσει από τον πατέρα μου.
Τους παρακολουθούσα μέσα από τους θάμνους, την ώρα που του έκοβαν τα χέρια και τα πόδια κάτω από τα γόνατα. Στην αρχή φώναζε και τους χτυπούσε με τις γροθιές του. Ύστερα τίποτα. Ήταν τότε που τον πυροβόλησαν στο στομάχι. Πίσω από τις αδρόκορμες ελιές, το κορμί μου σημάδεψε χώματα απάτητα. Μια κραυγή θυμάμαι ότι έβγαλα, που δεν βγήκε από το στόμα. Στο καλό, αγέρα θρώισμα, σαλπίχτης βράχος. Χλόη. Δεν άνοιξε το αλεξίπτωτό του όπως έπρεπε. Τότε δεν έκαναν καλά τα αλεξίπτωτα και δεν άνοιξε την ώρα που έπρεπε και αν έπεφτε πηλέ μου στα καζιβερά θα σώνονταν. Πήγαινε ο Ρένος στην κλινική κάθε μέρα και δεν έπρεπε κάπου κοντά στη Μόρφου να πέσει. Μα δεν άνοιξε. 2 μέρες πήγαινε ο Ρένος και δεν σώθηκε κάπου κοντά στη Μόρφου. Μα δεν άντεξε. Σημά λεχόνα σε κασόνι. Γιατρέ, τι έκαμα, γιον για κόρη. Γιον, κοκόνα μου. Έκαμες γιον. Νομίζοντας πως θα χαρεί. Ακόμα ένα στρατιώτη, εκείνη. Κωνσταντία Σωτηρίου. Διάβασε ένα απόσπασμα από τη Χλόη, από τις απίστευτες αγωνίες της Δήμητρας Δημητρίου. Ήβη. Τα αντίσκηνα ήταν βαλμένα σε σειρές. Λογιών ανθρώποι. Στρωματσάδα. Μεσοκαλό καιρό μας έβαλαν και αποχωρητήριο. Με σακούλες βέβαια, γύρω από τα δέντρα, αλλά ήταν μια αρχή. Μια μέρα στεκόμουν έξω από το τσατήρι της ξαδέρφης μου. Ένα κορίτσι με πλησίασε που δεν το είχα ξαναδεί. «Θεία, έρχεσαι μαζί μου στο αποχωρητήριο?» Της είπα να πάει μόνη της, πως θα τη βλέπω. Αλλά τα δάχτυλα της άρχισαν να τρέμουν ανεξέλεκτα. Το βλέμμα της γραπώθηκε από το δικό μου. Επιράξαμε οι Τούρκιθκια και φοβούμαι. Ήθελα να ανοίξει η γη να με καταπιεί. Ιωάννα. Τις παραπάνω επέρναντες εις τες βάσεις. Πολιτισμένα πράγματα. Αρκούσε μόνο να το δηλώσουν 2 γιατροί καλή την πίστη. Καλόπιστη. Κατόπιν πιστοποίησης αρμόδιας αστυνομικής αρχής. Μα ύστερα, πού να βρεις πέτρα να χωστείς και πού σχισμάδα βράχου. Πήρε η μάνα μου να μου το ρίξει με το χερομίλι. Κι ήρθασαν κι άλλες βάγες και γυλούδες και μαμούδες με τριβές και κάμποσα ζεστά νερά και κρύα και αλυφές για να ρίψουνε το βρέφος. Και έπεσαν εις τον τράχυλόν τους και τι σε παρακάλεε αν εξεύρουν τίποτε ψευτογιατρικά για να εξαφανιστεί ο καρπός της κοιλίας μου. Ολονυχτής αλέθανε, άλλες τον εξυπνούσε και κουπανίσαν πράγματα πολλά και με το γουδίν στάρι και ξεροκρίθη. Δίστοκα τους εξέβηκε. Πώς να τους εξηγήσεις? Ποιος ένιωσε βαθιά στη γη το σκίσιμο της σάρκας και να ζητώ τα σπλάχνα μου με δίχως τη βουλή τους. Και παράγγειλεν η μάνα μου της υποταγής της, άμα τελειώσουν, να με σφαλίσουν εις το σπίτι ως πισαβρίου και ίντζου εγίνην. Συ που τον άνθρωπο γεννάς, σε ψάχνω. Ρόδι, της Δήμητρας Δημητρίου. Αργά ή γρήγορα οι βάρβαροι κάποτε θα φύγουν. Και τότε τι θα γίνει με τις εκτρωτικές μου βλέψεις? Το ου κλέψω, ου μοιχεύσω, ου ψευδομαρτυρήσω, ουδέ γυναική πεσών φθόριον δώσω, έναν ιό και μονογενή μόνο να αποκτήσω. Ήπανδρος ή ανήπανδρος τα δικαιώματά μου μη καταχραστώ και την κοινωνική μου θέση να τιμήσω. Μα τον Απόλλωνα και τον Ασκληπιό και θεούς πάντας σε γάμο κοινωνία να περιέλθω και εξόγαμο ούκα να θρέψω. Την αξιοπρέπεια του πατρός μου να μην πλήξω και βίουν ανθόσπαρτο να ζήσω. Γιατί όταν μείνουμε κάποτε χωρίς βαρβάρους, ας υποθέσουμε ότι αυτό θα συμβεί κάποτε έστω. Ποιος Θεός θα μπορέσει να σας προστατεύσει πλέον από μένα? Μαρία Α. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τη στιγμή που μπήκαν στο σπίτι μου και με σκότωσαν.
Ήταν τότε που καταράστηκα μια για πάντα τα σωθικά μου. Τραβούσα το δέρμα μου με όλη μου τη δύναμη. Έμεναν πάνω του κάτι μελανιές, αγγεία ξεριζωμένα από βαθιά, σαν λέρωμα. Εκείνη τη στιγμή ήξερα πως κανένας δεν επρόκειτο να βρεθεί να μου ξεσκίσει το δέρμα από το κόκαλο, καμιά λεπίδα σταθερή, καμιά ελπίδα. Όταν άρχισα πλέον να αισθάνομαι, διασφάλισα τη σιωπή μου. Ήθελα να με μισήσουν. Η καθημιά κάνει ό,τι μπορεί. Μυροφόρα. Εσκάψασιν το λάκκον και για τες δυο τους. Τες μονάκριβες. 5 φορές εκάστην υπό τα όματα. Θα αρκέσει πως ο πλάστης μου εν είχεν ποτέ του μάθηκε. Ύστερα είπαν τους να μπουν και εκείνοι μέσα. Μιλιά. Μέρες Αυγούστου. Σφυροκοπούσε λίβας καυτός πάνω από τα κεφάλια μας, κατά καλό καιρό. Η μάνα μου πήρε μαζί καρπούζι, χαλούμια και ψωμί για να περάσουμε τη μέρα μας. Το απόγευμα έλεγε θα επιστρέφαμε. Το απόγευμα. Το απόγευμα. Πούτιμαν ήλιου. Φύγαμε άρον-άρον το πρωί. Περιμέναμε να δύσει ο ήλιος. Ήμασταν καθισμένοι πάνω σε μια κουρελούδα στο περιβόλι του Στασί, του αδελφού της Ναταλίας. Ο Λίβας έκαιγε το δέρμα. Έκανε άνω κάτω τα σπαρτά. Καψάλιζε τα δέντρα. Έκοψε μας η μάνα μου που μια γκορτά ψωμί. Επεράσαν που μέσα στα μποστάνια. Εδίσαν μας το στόμα και τα μάθηκια. Μεν περαρκείς, μανά, μεν περαρκείς. Εφούχτα χώμαν, κόρη μου. Δεν μπορούν πιο να σε παιδεύκουν. Τασία, του είπα δεν έχω χρυσαφικά. Είχα μόνο 5 λίρες. Με κλείδωσε στο μπάνιο. Ύστερα με έβαλε να του ρίχνω νερό σε όλο του το σώμα να πληθεί, να ξεβρωμίσει. Λένε πως πρέπει να ξεχάσω. Γιατί να ξεχάσω? Ελένη, στο τέρμα του μονοπάτιου είναι ένα δέντρι μοναχικό με τη ρίζα στην πέτρα. Κάτω από την πέτρα υπάρχει άβυσσος. Βράχια ραγίζουν το νερό άνεμοι. Ρίχνονται στο φως και χύνονται σε έναν χώρο θαλάσσιο μεγάλο. Εκεί σπάρι, δελφίνια, αυρωστάλακτες, λακκούβες και θόλεις. Γεμνοί κοπηλάτες ανηφορίζουν και κατηβαίνουν, γυαλίζουν για λίγο στον ήλιο από τον καμάτο της ημέρας και ύστερα χάνονται κάτω από εκείνη την πέτρα. Κοιταζόμασταν αξάφανα, όρμησαν κατά πάνω μου κάτι σκυλιά. Έδειχναν τα δόντια τους γκριλίζοντας. Λυσομάνουσε καύκισμα που έβγαινε από τον λαρίγκα καθώς το σάλιο τους κούλουσε στα μάλια και τα πνευμόνια μου. Αέρα, φώναξα, αφήστε με να αναπνεύσω. Οι μουσούδες χτύπουσαν ρυθμικά στο σώμα μου σαν
ανθρωπίνη γροθιά ροθούνιζαν ιδρωμένα. Ευτυχώς βρέθηκα ένας τουρκικός αξιωματικός και τους σταμάτησε. Τους έβαλε την πόγκα του όπλου στο κεφάλι. Όσοι άνθρωποι λογίζεστε ότι είστε, μην ξεχνάτε, δεν είστε απ' τα χέρια σας μονάχα, όχι. Οι κριτές θα μας δικάσουν. Η αγέννητη, η μικρή, μου έβαψε το πρόσωπο με κάρβονο. Κρύψου, μου ήνεψε να με σε δουν. Δώρα. Ο Ερυθρός Σταυρός μας έστελνε χάπια για τις εγκυμοσύνες. Μυφιπεστρώνη και μισοπροστόλη. Αυτά τα φάρμακα προκαλούν καράμπες και έντονη αιμορραγία, τερματίζουν οριστικά την κύηση. Δεν χρειάζεται αναισθησία και άρα προσφέρουν πλεονέκτημα. Μας άφηναν και από την εκκλησία. Τα πήραμε αργές γουλιές. Τα ρίσκα θρόμβωση και μόλυνση, το πολύ δυνατή πόνη και κάποιες καταθλιπτικές τάσεις. Οι εμετοί κράτησαν για μέρες. Συνοπτική άμβλωση χωρίς ανθρώπινη παρεμβατικότητα. Καμιά ανθρώπινη παρεμβατικότητα. Κανείς δεν παρεμβαίνει εννοώ. Η μήτρα αδειάζει. Ήμουν η ντροπή της οικογένειας. Και τώρα είμαι. Ειρήνη. Στον Κυριάκο Χαραλαμπίδη. Η μάμης όρθωσε σπαθί και ευθύς μου παραγγέλνει. Έλα να πάμεν ροδαφνού τζιαυταίνει το καμίνιν. Από τη μούλα του έπεσε στις προσευχής την ώρα. Εγλίστρισε το ζωντανό. Σταμάτησε η καρδιά του. Αργών σφαχτάριν άλικο. Βουλής Θεού γεμάτο. Και μια και δυο τσακίστηκε. Κι έδωκα την ψυχή μου νικηφόρα. Οργή χτινού αξεδίψαστου. Δεντρού ανθισμένος κλόνος. Πύροψη και θερμέματη, μεγαλεπίβολη και φοβερή η αρά της Αγίας Σοφίας. Πράξη έκτη και τελευταία. Τα πέλαγα, με γραπτή τους δήλωση, εκφράζουν τη λύπη τους για τον μονομερή σφετερισμό του ιδιοκτησιακού καθεστώτος των θαλασσών. Επαναλαμβάνουν τη στήριξή τους σε όλες τις προηγούμενες συστάσεις των ανέμων και επαναβεβαιώνουν την προσήλωσή τους στην επιστροφή όλων των νομίμων υδάτων τους, χωρίς να παραβιάζεται το κεκτημένο των κόκκονά μου, το ύψος των κορυφογραμμών και η κυριαρχία της αναπνοής σας. Τα κύματα, κάπως ανήσυχα, συνέρχονται και ξαναρχίζουν.